Ιάκωβος Δαπόντε θεωρεί τον Αριστοτέλη ότι τη ρίζα του κακού, γιατί με αυτόν ξεκίνησε, δεν θα υπήρχε ο διαφωτισμός κτλ. Υπάρχουν δηλαδή δύο αντιλήψεις, πάλι ένας διχασμός ο οποίος διατρέχει την ελληνική φυσιογνωμία, και αυτός δεν είναι πολιτικός, αλλά είναι ένας διχασμός πολιτιστικός, ένας διχασμός βαθύτερος, με την Ελλάδα να στέκεται μετέωρη ανάμεσα στην Ανατολή και στη Δύση και να μην μπορεί να αποφασίσει προς τα πού θα πάει. Λοιπόν, ήθελα λοιπόν μέσα από αυτές τις δύο αντιπαραθέσεις, οι οποίες η κάθε μία επιμερίζεται σε ένα κεφάλαιο, να αναδείξω αυτόν το διπλό διχασμό που υπάρχει στην ελληνική κοινωνία. Γιατί μπορεί να επικεντρώνουμε στη μεταπολίτευση, αλλά στην ουσία το μυθιστόρημα είναι, όπως έγραψε και ο Βαγγέλης Χατζηβασιλείου στην κριτική στο Βήμα, ότι είναι μια μεγάλη τοιχογραφία της μεταπολίτευσης. Ένα ψηφιδωτό. Ακριβώς, είναι η ανατομία μιας εποχής. Αλλά εγώ θα έλεγα ότι το θέμα του βιβλίου είναι η ίδια η Ελλάδα. Το ερώτημα που θέτει δηλαδή είναι χαρακτηριστικό. Πώς έφτασε η Ελλάδα όπου κάθε σπίτι είχε και μια τραγική ιστορία αίματος, να τελειώνει τον αιώνα μέσα στην ελαφρότητα και στον αμοραλισμό. Όπως λέει και η Μιράντα κάπου αναφωνεί, μίζες, ρουσφέτη, γλύψιμο, υποκρισία, λέει, Θεέ μου, πώς κατάντησες τους περήφανους Έλληνες. Λοιπόν, ακριβώς επειδή το θέμα είναι η ίδια η Ελλάδα, ήθελα να εκφράσω τα βαθύτερα αίτια που οδήγησαν ακόμα και στη μεταπολίτευση. Αυτό το διπλό διχασμό δηλαδή που επιμερίζεται σε αυτές τις σε αυτά τα δύο ανταγωνιστικά δίδυμα. Υπάρχει κάποιο κείμενο μικρό που θέλετε να μας το διαβάσετε? Μέσα, εγώ έχω επιλέξει πάρα πολλά, το οποίο το καθένα από αυτά έχει τη δική του σημασία, γιατί όλα αυτά που είπατε εσείς τα μαθαίνει ο αναγνώστης παρακολουθώντας τον Οδυσσέα τον Πανταζή να διαβάζει το ημερολόγιο που βρήκε η αδερφή του Αντιπρίτανη, του Στέφανου Δενδρινού, στο σπίτι του, στην πλατεία Ναβαρίνου, μετά τη δολοφονία του, και το οποίο ημερολόγιο το εμπιστεύτηκε στον δημοσιογράφο. Και το ωραίο είναι ότι όπου υπάρχουν κενά, ο ίδιος ο δημοσιογράφος αφήνει την φαντασία του και συμπληρώνει αυτά τα κενά. Υπάρχει θα ήθελα να διαβάσω ένα μικρό κείμενο. Ποια σελίδα? Μια σελίδα, είναι η σελίδα 215. Ναι. Όπου μιλάει ο αφηγητής που είναι ο Οδυσσέας, ναι, και λέει, τι είναι πατρίδα? Θυμήθηκα πάλι την ερώτηση που έκανα στον Ερέρα. Πλάι στην πατρίδα των προγόνων του είχε χτίσει μιαν άλλη. Στον Μπίρκενάου τραγουδούσε βαμβακάρι. Αναρωτιέμαι και για τον Ζαν Μαρί. Μήπως η ιστορία του έδωσε μια λάθος πατρίδα? Περπάτησε 2 χρόνια σε αυτόν τον τόπο. Αγάπησε άραγε εκτός από το Τζιζέλ και τους δρόμους της Μπάρας, την προκυμαία και τα στενά της πόλης που περπατούσε? Σκέφτομαι τους Εβραίους και τους Οθωμανούς που είναι ακόμα θαμμένοι κάτω από το χώμα. Εκείνους που έφυγαν με την κρυφή νοσταλγία να την ξαναδούν κάποτε. Τους χιλιάδες Έλληνες πρόσφυγες που εγκαταστάθηκαν και την αγάπησαν. Ακόμα και τους Ρωμαίους που σκοτώθηκαν στο υποδρόμιο. Τους νέους μετανάστες από την Αλβανία, τη Μολδαβία και το Ιράκ. Οι τροχές όλων διασταυρώνονται σε τούτη την ωραία αμφιθεατρική σκηνή με θεά τη θάλασσα. Έρχονται από άλλους τόπους και χωρίς να το καταλάβουν, αγαπούν τους δρόμους, αλλάζουν τον καφέ που πίνουν, τις καθημερινές τους συνήθειες. Πάνω στην παλιά γλώσσα, πάνω στην Καστήλη, πάνω στο Σεν-Κλέρ, γράφονται ανεπαίσθητα καινούργιες γλώσσες, καινούργιοι δρόμοι, καινούργιες αγάπες. Συνυπάρχουν όλα σε ομόκεντρους κύκλους, έτσι που στο τέλος να μην ξέρεις τι είναι πατρίδα. Οι πέτρες ή τα αισθήματα. Οι πέτρες αυτής της πόλης άλλαζαν χρώματα. Μήπως πατρίδα είναι ό,τι αγαπάμε? Δυστυχώς, οι νεκροί δεν μπορούν να μας το πούν, όμως οι βροχές που φέρνει ο Βαρδάρης ξεπλένουν την πόλη. Ποτίζουν τα χώματα, μέσα στα οποία χωνεύουν όλοι. Μαζί και η ψυχή αυτής της πόλης, με το ένδοξο παρελθόν και το μελαγχολικό παρόν. Με τα ευρωπαϊκά ρούχα και την ανατολίτικη καρδιά. Την πόλη που αναζητά το πρόσωπό της, στρέφοντας εναλλάξιστο βλέμμα στα 2 σημεία του ορίζοντα, αν αποφάσιστη να επιλέξει
το πρότυπό της και να συγχρονίσει τα ρολόγια. Προχωρώντας η ιστορία, ο αναγνώστης βλέπει να ξεδιπλώνονται μπροστά του κομμάτια της ιστορίας αυτής της πόλης, το ξεκλήρισμα των Εβραίων. Φτάνουμε ακόμη και παλιά στο 1914 με 1918, τότε που η Θεσσαλονίκη έγινε μία... του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου. Έγινε η έδρα της στρατιάς της Ανατολής με περισσότερους από 300.000 στρατιώτες από όλα τα μήκη και πλάτη της γης, και το τι έγινε τότε είναι ένα μεγάλο ζητούμενο. Δεν έγιναν μόνο καλά, έγιναν και πολλά άσχημα, και βέβαια κάποια στιγμή ο Οδυσσέας Πανταζής, ο δημοσιογράφος αυτός που διαβάζει το ημερολόγιο και προσπαθεί να ανασυνθέσει τη ζωή του δολοφονημένου Αντιπρίτανη, του Στέφανου Δενδρινού, και να φτάσει και στον θήτη, δηλαδή στον άνθρωπο ο οποίος εκτέλεσε, και τελικά τον βρίσκει μέσω μιας γυναίκας, φτάνουν σε ένα αποτέλεσμα, βρίσκει το δολοφόνο του Αντιπρίτανη. Ο Οδυσσέας λοιπόν κάποια στιγμή φτάνει και σε αυτό το απέραντο κημητήριο, στο Ζέιτενλικ, ναι, όπου εκεί κανείς θα πρέπει να νιώθει ρίγος όταν μπαίνει, βλέποντας αυτές τις χιλιάδες των σταυρών. Πολλά από αυτά τα ένιωσα, κύριε Λουκά. Όταν ήθελα να γράψω το μυθιστόρημα, πραγματικά πέρασα μέσα και δεν μπορούσα να φανταστώ. Είναι πολλοί Θεσσαλονικείς οι οποίοι περνάνε μπροστά από την οδό Λαγκαδά, αλλά δεν ξέρουν όλη την ιστορία τους. Τι υπάρχει εκεί. Είναι πραγματικά ένα μεγάλο κημητήριο, όπου υπάρχουν χιλιάδες σταυροί και πρόκειται για παιδιά που άφησαν το Παρίσι, άφησαν τη Μόσχα, άφησαν το Λονδίνο και πολέμησαν σε αυτά εδώ πέρα τα χώματα και έκαναν πατρίδα τους τελικά τη Θεσσαλονίκη. Γι' αυτό είναι το ερώτημα. Τι είναι τελικά πατρίδα, ας πούμε. Θα συμφωνήσω απόλυτα ότι, με αυτό που λέτε, ότι η πατρίδα είναι ίσως αυτό που αγαπάμε, αυτό για το οποίο πονάει η ψυχή μας. Αυτό είναι πατρίδα. Και θα έλεγα ότι επέλεξα για το κλείσιμο της κουβέντας μας. Υπάρχουν πάρα πολλά που μπορείτε να ανακαλύψετε κι εσείς διαβάζοντας αυτό το βιβλίο, κυρίες και κύριοι, το όνειρο του Οδυσσέα. Και όπως συνηθίζουμε να λέμε, κάθε βιβλίο όταν διαβάζεται σωστά μπορεί να ξυπνήσει συνειδήσεις. Και οι συνειδήσεις, οι οποίες είναι σε εγρήγορση, μπορούν να αλλάξουν τον κόσμο μας. Αλλιώς δεν μπορεί να γίνει. Δεν μπορούμε να αφήσουμε την εξέλιξη της ζωής στον πολιτισμό ούτε της Μολότοφ, ούτε των κουκουλοφόρων. Κάποια στιγμή λοιπόν ο Οδυσσέας Πανταζής μπαίνει στο Ζέιτενλικ για να ανακαλύψει έναν τάφο, ενός στρατιώτη από την Ορμανδία, ο οποίος με τη στρατιά της Ανατολής βρέθηκε εδώ, του Ζαν Μαρί Κλεμέν, βρίσκει αυτόν τον τάφο και κάνει κάποιες σκέψεις και λέει: το μικρόβιο που σκότωσε τον Ζαν Μαρί και τον Σίδερη υπάρχει ακόμη μέσα μας. Σκεπάζεται μόνον από την απλοχεριά την οποία μας έδωσε η τύχη για να ικανοποιούμε τη ματαιοδοξία και την καταναλωτική μας μανία. Νιώθω ότι από την εποχή της Κλητεμνίστρας είμαι στη σελίδα 192. Το ζώο εξακολουθεί να φωλιάζει μέσα μας, όμως μέσα στη νύχτα των αιώνων κάποιες φωτεινές αναλαμπές, σαν τη χειρονομία του Λευτέρη Αϊβάζη με το ζεστό ψωμί ή το νεύμα του Ταγματάρχη Μαρινάκη, θα αποτελούν μια γλυκιά αντίστοιξη σε ένα απέραντο τοπίο από θανάτους και αίμα. Θα δείχνουν ότι τα πράγματα μπορούν να είναι κι αλλιώς, ότι τίποτε δεν είναι αδιανόητο, ότι πάντα θα υπάρχει ελπίδα. Και αν απαντήσουμε στο πρώτο ερώτημα που θέσαμε, κύριε Καραγιάννη, μπορεί κανείς να προκόψει σε αυτόν τον τόπο χωρίς να συμβιβαστεί, μπορεί να αντέξει και να κάνει τα όνειρά του πραγματικότητα μέσα σε αυτήν την διεφθαρμένη κοινωνία? Μπορεί, κύριε Καραγιάννη? Μπορεί, αλλά θα πρέπει να αναλάβει το κόστος. Αυτό είναι το μυστικό. Πόσοι είναι έτοιμοι όμως να ζήσουν με την αλήθεια, πόσοι είναι έτοιμοι να αναλάβουν αυτό το κόστος? Αυτό είναι ένα ερώτημα που πρέπει να απαντήσει ο καθένας. Ένα ερώτημα στο οποίο οφείλουμε να απαντήσουμε όλοι μας.
Μπορούμε να προκόψουμε χωρίς να συμβιβαστούμε, χωρίς να εκπορνευτούμε. Μπορούμε. Χαίρετε κυρίες και κύριοι.